Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο με μαγικά κόλπα με τράπουλα. Λοιπόν παιδιά, στο σημερινό κόλπο μάλλον θα χρησιμοποιήσουμε ένα χαρτί, ένα απλό χαρτί, δεν έχει σημασία καν, και μετά πάμε στην εξήγηση. Αυτό το χαρτί όμως λέγεται υπτάμενο και όπως βλέπουμε είναι το 9 μπαστούνι και πάμε να δούμε. Και πάμε και στην άλλη και μια τελευταία φορά και μετά πάμε στην εξήγηση. Λοιπόν, πάμε στην εξήγηση. Λοιπόν, για αυτό το κόλπο θα χρειαστούμε ένα ψαλίδι, μία, πώς λέγεται αυτό που ράβουμε τέλος πάντων, ναι, και μια tape. Εγώ αυτή την tape την πήρα αυτές είναι που βάφουν για να κολλάνε το στούβι για να μην βάφουν. Λοιπόν, και μια κάρτα και μια βελόνα τέλος πάντων. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, εδώ δίπλα στο άσπρο έχω τη γάζα που περνάει μέσα από αυτή και εδώ πέρα έχω τη βελόνα που την έχω κολλημένη με tape. Μετά στο τέλος κολλάω άλλη μια tape και την κολλάω κάτω το πηγούνι μου. Ναι, την κολλάω κάτω το πηγούνι μου. Ώστε, βλέπετε, είναι, γι' αυτό το λόγο λέγεται υπτάμενο, ναι, και όταν τη γυρνάς, βλέπεις γυρνάει. Γι' αυτό όταν βλέπετε κάποιους άλλους μάγους και λέτε τι κάνει, σας δείχνω εγώ την εξήγηση τι κάνουν. Λοιπόν, ναι, παίρνετε για παράδειγμα, περιμένετε λίγο να ξεκολλήσω αυτό. Παίρνετε για παράδειγμα ένα χαρτί, δεν έχει σημασία. Καλό είναι να μην χρησιμοποιήσετε καλή τράπουλα, να χρησιμοποιήσετε μια παλιά. Εμένα αυτή είναι παλιά. Ναι. Παίρνετε τη βελόνα, περνάτε τη γάζα από εδώ μέσα, άμα βλέπετε τώρα την τρύπα δεν ξέρω. Και την περνάτε από το κέντρο, όσο πιο κέντρο μπορείτε. Και όπως βλέπετε, την πάτε εδώ ώστε να μην φαίνεται από εδώ πίσω. Παίρνετε την κολλητική ταινία και το κολλάτε, τη βελόνα. Και μετά το τραβάτε όσο πιο κάτω μπορεί, ώστε να μην φύγει από εδώ πέρα, ώστε να πετάει, κρατώντας το πηγούνι σας αυτό. Και όταν θέλετε να το δείξετε σε ένα φίλο σας, καλό είναι να την κρατάτε το σκηνή αυτό τέλος πάντων. Ναι, έτσι. Βλέπετε, φαίνεται τίποτα τώρα σε μένα. Και το πηγούνι σας να το κλείνετε έτσι κάτω. Ναι, να μην είναι έτσι, γιατί βλέπετε ότι φαίνεται. Κάτι. Έτσι. Και βλέπετε, δεν φαίνεται κάτι. Οπότε σηκώνομαι όρθιος, ναι, και σας κάνω αυτό. Και η κάρτα εωρείται μόνη της. Για παράδειγμα, λέτε, άμα το αφήσω εδώ, ναι, έχουμε την κάρτα εδώ. Ή αλλιώς το κάνετε πιο ωραίο. Για παράδειγμα, βλέπεις, το λες, έχουμε δύο κάρτες. Και θα δούμε τώρα ότι μία με την δύναμη τη δικιά σου, το λες, σηκώνεται. Ναι, αλλά πιο ωραίο είναι και αυτό. Θα έχω τη αιωρήτη κάρτα. Ναι, και όταν πάει να γυρίσει, να φαίνεται δηλαδή, να φανεί αυτό, καλό είναι να το πάρετε, γιατί θα το καταλάβει. Οπότε βλέπετε, πάει να γυρίσει, την παίρνουμε γρήγορα. Πάει να γυρίσει, την παίρνουμε γρήγορα. Εωρείται, πάει να γυρίσει, την παίρνουμε γρήγορα. Ναι. Και κάνετε τάχα ότι τα χέρια σας δίνουν τη δύναμη. Το περνάτε μέσα από ένα δάχτυλο και δεν φαίνεται. Αυτό είναι το μαγικό μου, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και κάντε στους φίλους σας, θα πετύχει. Γεια σας.